την αρχή με το σπίτι. Έτσι. Ο Κούντος είναι εδώ. Εδώ είναι. Πού? Α, εδώ είσαι. Εδώ είσαι Κωστίνη και σε έχασα. Έτρεχα να προλάβω. Γιατί Δεν σε είδα και τι μιλάει στο τηλέφωνο. πήγα να τα μηνύματα. Α, πουλάκι μου. Είχες καμιά είδηση τελευταία στιγμή που μας ενδιαφέρει? Όχι. Μου πάω να κάνω στην άκρη το μαλλί μόνο. Αυτό σου είπανε μόνο. Θέλω να δω αν συμφωνείς με το επόμενο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε τώρα. Ναι, άμα. Γιατί έχουμε μεγάλες αποκαλύψεις. Σχετικά με τις πλαστικές επεμβάσεις, εσύ θα κάνεις πλαστική? Θα άλλαζες κάτι πάνω? Θα έκανα. Δεν ξέρω. Ποτοξάκι, ας πούμε, Δηλαδή, και κάτι. ναι, αυτό μπορούσαμε να το κάνουμε. Επίσης, θέλω κάποια στιγμή να κάνουμε ένα γκάλωπ από εδώ αν γίνεται. Ναι, Να φτιάξω τα δόντια μου ή όχι. Για κάνε έτσι. Στην κάμερα, όχι σε μένα. Πού είναι? Σε ποια κάμερα? Σε ποια κάμερα? Όποια θες. Εσύ για ευθεία, εσύ και είναι κανονικά. Την 4. Να σου πω. Κοιτά, ωραίο, είναι αραιά. Το ξέρετε, εντάξει. Έχεις υπόψη ότι όσοι έχουν αραιά δόντια κάνουν πολλά λεφτά στη ζωή τους? Πούντα, δεν έρχονται. Θα έρθουνε. Δεν τα φτιάξει. Κάτω να γίνει να κάνει λεφτά και μετά. Μην χάνεις την ελπίδα Είναι η σου. γοητεία σου. Λοιπόν, θέλω να παρακολουθήσουμε μαζί. Όλοι έτσι μου λένε γι' αυτό και λέω. Έτσι, μα έτσι έχουμε μάθει. Ναι. Ο Βασίλης Κωστέζος όμως, Ναι. που είμαστε φιλαράκια, μου λέει πρέπει να το κάνεις οπωσδήποτε. Γι' αυτό μου λέει, άμα θα το κάνεις, ανέβεις πάρα πολύ ψηλά. Λες, Έτσι μου. Ωραία. 54-991. Να φτιάξεις τα δόντια του Κώστας ή όχι? Να ψηφίσετε, δεν αποφασίσουμε. Ωραία. Πάμε Ό,τι στο μου πει να το βίντεο. κάνω. Πάμε στο βίντεο. Γεια σας, το Superstar. Εσείς τι κάνετε τώρα, εκτός από το να γίνεστε μες στα αίματα, κάνετε κάτι? Εγώ είμαι Εσείς, εμείς. ναι. Θα πάει στο Παρίσι, Δεν πας να κάνεις στο Παρίσι. διακοπές. Πού το πρόλαβες έτσι. Τώρα, τι νομίζεις. Και βρήκες τώρα σε χώρο να πεις εσύ τι κάνεις στην προσωπική σου ζωή, δηλαδή αλλιώς. Θα πάω για Πάσχα, σου αρέσει. Για Πάσχα στο Παρίσι, παιδί μου. Ναι. Και το αρνάκι που θα το σου βλύσεις? Ποιο αρνάκι, τρώω αρνί. Το αρνί είναι για τους όδη, δεν είναι για μένα. Με σηκώσει, κυρία, θα δεν το τρώει, τα αρνί το περιφέρει. Το παίρνει. Το ταΐζει για να το σφάξει και το φάει το Πάσχα. Άντε καλά. Δεν θα το κάνει ποτέ Δηλαδή, η αν Εύη δεν το αυτό. δούμε μετά το Πάσχα, Εγώ θα έτσι το νομίζω. πιάσετε. Έτσι νομίζεις? Για πες, θα κάνεις. Ξέρει, μπορεί. Θα πάω το Πάσχα στο Παρίσι, θα πάω στη Μάλτη στο διαγωνισμό αυτό που ακούσατε που γίνεται κάθε χρόνο. Πρώτη φορά πάει η Ελλάδα εκεί. Προτιμώ να σας φέρω και υλικό από εκεί. Ωραία, τέλεια. Καπάκι θα πάω Λονδίνο, να δουλεύω τον μπαμπά μου. Μια χαρά σε βρίσκομαι στα Πώς σου ταξιδάκια. πήγε? Ο μπαμπάς μου μένει μόνιμα Λονδίνο 2 χρόνια, τώρα 3. Ναι, δεν Έχει το ανοίξει ξέρω. εκεί. Να δώσει ερωτήματα. Θα βλέπει τώρα, μπαμπά, κερδίσματα. Γεια σου, παπά του Κώστα. Γεια σου, παπά του Κώστα. Λοιπόν, αυτά κάνω, ετοιμάζω το CD. Μια χαρά. Εντάξει. Χωρίς τα Και αίματα, σε αρπακτούλες. παρακαλώ. Αρπακτούλες. Θεσσαλονίκη τώρα τον άλλο μήνα θα πάω. Όλα καλά. Μπράβο. Τι ωραία. Τέλεια. Ξεδιάρεσαι. Ναι, μου αρέσει πολύ, εντάξει. Παραμένετε εσείς στο διαγωνισμό, έτσι, 54-991.